Της χώρας μας θα έπρεπε να παρακολουθούν το μάθημα των Ιταλικών, παίζουν τρίλιζα και κάνουν διάλειμμα. Γιατί? Για λόγους οικονομίας, Γιώργο, διότι είναι εκατοντάδες αυτοί οι καθηγητές που δεν έχουν διοριστεί παρότι έχουν επιτύχει στο διαγωνισμό ΑΣΕΠ. Να καλημερίσω τους καθηγητές των Ιταλικών. Καλημέρα. Καλημέρα σας, κυρία Αυτιά. Είναι λυπηρό να βλέπουμε, καλή σας μέρα, ανθρώπους που σπουδάσανε, ανθρώπους που αγωνίστηκαν ώστε να είναι χρήσιμοι στην κοινωνία, να είναι στον δρόμο και να είναι έτοιμοι να κάψουν τα πτυχία τους. Γι' αυτό ακριβώς μαζευτήκαμε εδώ σήμερα, κυρία Αυτιά, για να κάψουμε τα πτυχία μας. Καλά, δεν το πιστεύω, παιδιά. Είναι φοβερό αυτό το πράγμα, Παιδιά, καθηγητές καίνε τα πτυχία τους στην πλατεία Συντάγματος. Αυτό είναι πρωτοφανές. Οι άνθρωποι σου λένε δεν το χρειαζόμαστε. Εκεί σας έφτασε το κράτος. Το κράτος μας έφτασε σε αυτό το σημείο. Τα Ιταλικά έχουν μπει εδώ και 3 χρόνια στην εκπαίδευση. Μάλιστα. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 35.000 μαθητές οι οποίοι περιμένουν να διδαχτούν τα Ιταλικά και 55 μόνο καθηγητές για να διδάξουν σε 35.000 μαθητές. Και καταλαβαίνετε βέβαια ότι αυτό καλύπτει ούτε το 10% των αναγκών. Φίλες και φίλοι, καίνε τα πτυχία τους οι άνθρωποι, σπουδάσανε. Καταλαβαίνετε τώρα τι σημαίνει η εξέλιξη αυτή. Σπουδάσανε, αγωνιστήκανε και στην πλατεία Συντάγματος. Πόσα χρόνια κάνει για να βγει κάποιος καθηγητής? 4 χρόνια. 4 χρόνια. Και αν βάλετε και γυμνάσιο και λύκειο, καταλαβαίνετε και αγώνες της οικογένειας. Είναι δυσάρεστο αυτό που βλέπουμε στην πλατεία Συντάγματος και βέβαια δεν ξέρω αν έχει έρθει κανένας βουλευτής έτσι και βλέπει από το παράθυρο. Είναι το πλέον λυπηρό φαινόμενο που βλέπουμε τα τελευταία χρόνια. Το πιο λυπηρό, κυρία Αυτιά, είναι ότι αυτή τη στιγμή περιμένουν 35.000 μαθητές στο προαύλιο, χωρίς να μπαίνουν στις τάξεις τους. Εμείς περιμένουμε σε ένα πίνακα επιτυχόντων του ΑΣΕΠ, το οποίο έφτιαξε το Υπουργείο, να διοριστούμε. Και το κράτος ούτε διορίζει τους καθηγητές, ούτε βάζει τους μαθητές στην τάξη. Σας ευχαριστώ ιδιαίτερα, σας καλημερίζω. Βαστάτε, παιδιά. Βάστα λέει το πανό των παιδιών. Το βάστα σημαίνει στα Ιταλικά κράτα, έτσι. Φτάνει σημαίνει. Το μπάστα. Δεν νόμιζα βάστα. Επίσης να πούμε και κάτι άλλο, ότι στις 12 θα προχωρήσουμε σε παράσταση διαμαρτυρίας έξω από το Υπουργείο, όπου θα προχωρήσουμε και εκεί σε κάψιμο των πτυχίων μας. Μάλιστα, σε ευχαριστώ ιδιαίτερα. Καλή σας μέρα. Φίλες και φίλοι, η ώρα είναι 7 και 11 πρώτα λεπτά. 2 ειδικοί εδώ και 4 άνθρωποι της διπλανής πόρτας, οι οποίοι λένε